μηχανήματος Spectra GDI, όπως και το VLF μηχανήματος Expideos. Αναφέρω και τα δύο γιατί εγώ αυτά τα δύο τα μηχανήματα τα έχω παντρέψει. Βρίσκομαι σήμερα εδώ πέρα σε αυτή την περιοχή γιατί ακριβώς πριν ένα χρόνο, 16 Οκτωβρίου του 2017, με προγραμματισμένη εξόρμηση, και λέω προγραμματισμένη βάση άδειας χρήσης ανοιχτευτού μετάλλου, πράγμα το οποίο πρέπει να έχουμε όλοι στα χέρια μας, όπως έχω και εδώ τα απαραίτητα έγγραφα, την άδεια χρήσης ανοιχτευτού μετάλλου, την άδεια κατοχής και σαφώς το έγγραφο που έχω στείλει στην τοπική εφορία αρχαιοτήτων για την σημερινή εξόρμηση και την χρήση ανοιχτευτή μετάλλων που θα κάνω σήμερα, συγκεκριμένα με το Spectra, το GTI, ένα πολύ καλό μηχάνημα, αξιόλογο μηχάνημα, είναι αποστατικό και θα σας το περιγράψω λίγο αργότερα. Ένα μηχάνημα και το Spectra και το GTI, τα οποία είναι αποκλειστικός αντιπρόσωπος ο φίλος μου ο Γιάννης ο Γκέτσης. Βρίσκομαι λοιπόν εδώ σήμερα γιατί πέρυσι τέτοια εποχή, 16 Οκτωβρίου, σήμερα έχουμε 19 Οκτωβρίου 2018, ήταν μια προγραμματισμένη εξόρμηση. Τότε μας είχε στείλει και η αρχαιολογία τον υπάλληλο. Σήμερα ο υπάλληλος της αρχαιολογίας δεν μπόρεσε να παραστεί μαζί μας, δεν πειράζει, του έδειχε μια δουλειά, οπότε εμείς προχωράμε κανονικά. Παρουσία λοιπόν υπαλλήλου αρχαιολογίας, έκανα μία ανίχνευση με το συγκεκριμένο μηχάνημα βάσει πληροφορίας που είχα εδώ για την περιοχή. Έβαλα το μηχάνημα, είδα ότι δεν είχα κάποια ουσία στόχο, δεν μου έδειξε καμία ένδειξη. Από εκεί πέρα, επειδή είχα κάποιο ελεύθερο χρόνο, άρχισα και έπαιζα με τα μέταλλα και με τις συχνότητες. Και λέω κάποια στιγμή να βάλω συχνότητα σιδήρου. Γιατί και ο σίδερος καμιά φορά μας ενδιαφέρει. Μπορεί να είναι ένα σιδερένιο κυβότιο μεγάλο, δεν ξέρουμε τι μπορεί να έχει μέσα. Βάζω λοιπόν τη συχνότητα σιδήρου, επιλέγω μέσα από το μενού του επιλογή σίδηρος, γιατί μπορούμε να επιλέξουμε σίδηρο, χαλκό, μολύβι, χρυσό, ασήμι, νερό, ακόμα και κενό. Βάζω λοιπόν τη συχνότητα σιδήρου και ξεκινάω την ανίχνευση. Κάποια στιγμή, όπως βλέπετε εδώ, υπάρχει ένας φράχτης. Πήρα μία έδειξη ακριβώς αριστερά μου και μία έδειξη ακριβώς πίσω από το φράχτη. Αυτό το λέω γιατί είχα δύο διαφορετικές γραμμές, δύο διαφορετικές ενδείξεις. Λέω, η μία γραμμή σίγουρα είναι εδώ τα πασαλάκια και η άλλη γραμμή δεν ξέρω τι είναι, ας την ακολουθήσω να δω τι είναι. Προχώρησα με τις βέργες τύπου Γ που αποτελούνται και είναι set με το μηχάνημα. Οι βέργες είναι επίχρησες. Εδώ είναι γείωση. Εδώ έχω δύο πασαλάκια έξω και θα σας πω αργότερα για ποιο λόγο τα έχω. Ένα καλώδιο με δύο κροκοδιλάκια και ένα κονέκτορο το οποίο συνδέεται στη μονάδα. Βέβαια η μονάδα μπαίνει και εδώ στη γείωση. Μόλις μπει, ανάβει κατευθείαν. Λοιπόν, μόλις ξεκίνησε και ακολουθούσε τη γραμμή με τη διαδικασία που πρέπει να κάνουμε το Spectra και θα τη δείτε αργότερα, έφτασα σε εκείνο το μικρό ανάχωμα. Είχα τα πορνάρια μαζί μου, δεν μπόρεσα να προχωρήσω παραπέρα, αλλά διαπίστωσα ότι οι βέργες σε κάποιο σημείο ανοίξανε. Οπότε πιθανολόγησα ότι ήμουν κάπου κοντά στο στόχο. Υπήρχε κάπου ένα κομμάτι σίδερο θαμμένο. Πήρα λοιπόν το VLF το
ντέος και άρχισε και να την ανοίξει στο σημείο που μου γύρισαν οι βέργες. Διαπίστωσα ότι είχα μία ένδειξη στόχο, ένα συμπαγή σίδερο, αρκετά έντονο. Προχώρησα στην επικέντρωση για να υπολογίσω τη μάζα και το μέγεθος περίπου του σιδήρου. Μου έβγαζε ότι ήταν παραλληλόγραμμο περίπου, και από εκεί πέρα, με την άδεια του υπαλλήλου της αρχαιολογίας, αποφασίσαμε να δούμε τι είναι. Δεν το σκάψαμε πάρα πολύ, περίπου στα 10 εκατοστά, φάνηκε μία μύτη. Ο υπάλληλος της αρχαιολογίας, έτσι όπως φάνηκε, ήταν και λίγο σκοριασμένη η μύτη. Λέει κάποιο ενί από άρωτο θα είναι. Εδώ το βγάλουμε. Τη στιγμή που μας πήγε εκεί το μηχάνημα, είναι επιτυχία, λέω. Τραβάει που λέτε τη μύτη και εμφανίζεται ένα σπαθί αρχαίο. Πανέμορφο. Σας στήσαμε και οι τρεις. Χαρήκαμε. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο αρχαιολογικό έβριμα. Ακόμη δεν γνωρίζω την περίοδο του σπαθιού, σε ποια περίοδο αρχαία ανήκει. Ακόμη δεν έχει γίνει η ταύτιση. Περιμένω. Και αυτό θα αποφανθεί η αρχαιολογική υπηρεσία, σε ποια περίοδο ανήκει. Όπως λοιπόν σε εκείνο το σημείο, κάποια στιγμή παίρνω άλλο ένα στόχο ακριβώς παραδίπλα, στο 1 μέτρο, άλλο ένα συμπαγή στόχο. Να δούμε τι είναι. Εφόσον βρήκαμε αρχαίο σπαθί εδώ πέρα, κάτι άλλο θα είναι, δεν μπορεί. Όπως μελετούσα το στόχο επιφανειακά, αποφασίσαμε να το βγάλουμε και αυτό. Εκείνη τη στιγμή εμφανίστηκε ένας αρχαίος κεφαλοθράφτης, δεν ξέραμε τι ήταν στην αρχή, με τις σακίδες του, σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Ένας κεφαλοθράφτης ο οποίος μπαίνει μέσα σε ξύλινο ρόπαλο, και ένα όπλο το οποίο κατεξοχήν το χρησιμοποιούσαν οι Βυζαντινοί αξιωματούχοι. Αυτό το διαπίστωσα μέσω στο διαδίκτυο. Ήταν πάρα πολύ εύκολο να το αναγνωρίσω. Συνήθως αυτός ο κεφαλοθράφτης ήταν με επάργυρη κάλυψη. Ο συγκεκριμένος βέβαια ήταν ήταν σκουριασμένος, πιθανόν μετά από ειδικό καθαρισμό θα φαίνονταν και η επιμετάλλωση που θα του είχαν κάνει. Αυτός λοιπόν ήταν ο κεφαλοθράφτης. Αμέσως ειδοποιήθηκε η αρχαιολογική υπηρεσία της περιοχής. Παραδόθηκαν στην τοπική εφορία αρχαιοτήτων με τον νόμιμο τρόπο. Θεωρώ ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία για το Spectra, το GDI, το αποστατικό μηχάνημα, όπως και για το XP Deos. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, γιατί θησαυρός δεν είναι μόνο χρυσός, παιδιά. Θησαυρός είναι όλη η Ελλάδα. Και δείτε το σαν χόμπι. Βγάλετε όλοι άδειες και δεν θα σας συνοχλήσει κανείς. Να είστε νόμιμοι. Είτε έρθει υπάλληλος της αρχαιολογίας μαζί σας, είτε δεν έρθει, δεν πειράζει. Δεν είναι κανένας μπαμπούλας, δεν μας ενοχλεί κανένας, ίσα ίσα μας προστατεύουν. Αυτά τα λίγα λοιπόν, μια μικρή περιγραφή. Θα πω λίγα λόγια πριν προχωρήσω, να σας πω σε ποια περιοχή βρίσκομαι. Το Spectra GDI είναι ένα μηχάνημα αποστατικό, το οποίο και βασικό δεν είναι κλειδωμένες στις συχνότητες. Δουλεύει σε πάρα πολλές συχνότητες. Παράδειγμα, για το χρυσό ξεκινάς από τα 5.000 Hz και ανεβαίνεις.
εκεί θα πρέπει εμείς να επιλέξουμε μια συχνότητα. Θέλω να επισημάνω ότι κανένα μέταλλο δεν έχει την ίδια αγωγημότητα στο ίδιο μέταλλο. Δηλαδή, παράδειγμα, ο χρυσός. Τα 14 καράτια δεν έχουν την ίδια αγωγημότητα. Τα 18 δεν έχουν την ίδια αγωγημότητα. Τα 21 που είναι και η λίρα δεν έχουν την ίδια αγωγημότητα. Οπότε τι κάνουμε, θα επιλέξουμε συχνότητες και σιγά σιγά θα δοκιμάζουμε με δικούς μας στόχους. Αυτή τη στιγμή λοιπόν εγώ έχω επιλέξει και έχω βάλει ένα στόχο, όπως δείχνω εδώ αριστερά, κάποια μικρά κοσμήματα σε ένα κουτάκι αλουμινίο, το οποίο είναι και σιδερένιο και αλουμίνιο μαζί. Ήθελα να το δυσκολεύσω λίγο, είναι τα κουτάκια του Nescafé. Έχω βάλει κάποια μικρή ποσότητα κοσμημάτων σε γραμμάρια και θα σας δείξω πώς λειτουργεί το Spectra. Βέβαια, εκτός από το Spectra θέλω να σας πω ότι υπάρχει και το Rightfinder, πιο εξελιγμένο μηχάνημα. Πάρα πολύ καλό και εκείνο. Ο ίδιος αντιπρόσωπος, ο κύριος Γιάννης ο Κυρίτσης, αποκλειστικός αντιπρόσωπος εδώ στην Ελλάδα. Ένα μηχάνημα που ψήνομαι και εγώ να το αγοράσω και αυτό. Γιατί έχει τη δυνατότητα αναβάθμισης λογισμικού. Μία μικρή ενημέρωση για την περιοχή που βρίσκομαι. Είμαστε περίπου 50 χιλιόμετρα από τη Λαμία, δυτικά της Λαμίας. Ο δρόμος που πάει για Πενήσι, εδώ είναι κεντρικός ο δρόμος όπως βλέπετε. Δεξιά μας είναι το χωριό Βίτολη. Ακριβώς μπροστά μας είναι η συστάδα των δέντρων που βλέπετε, είναι ο Σπερχιός ποταμός. Ακριβώς απέναντι η ορσυρά της Σίτης, τα χωριά Φτέρι και Παλαιοβράχα. Λίγο πιο αριστερά, δεν φαίνεται από εδώ, είναι το Κλονί. Στον δρόμο που βλέπετε και πιο πέρα είναι Μακρακόμη, Καστρί και τα λοιπά, και φτάνουμε στη Λαμία. Λοιπόν, αυτή είναι η περιοχή που ήρθαμε και σήμερα και πάμε τώρα να δούμε την λειτουργία του Spectra. Έχω βάλει εδώ πέρα τη γείωση. Βασικό είναι να έχουμε ένα σωστό ground balance. Πολλές φορές μπορούμε να συναντήσουμε εδάφη τα οποία είναι πάρα πολύ υγρά. Εκεί δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε δουλειά καλή. Οπότε εγώ έχω φτιάξει δύο βρούτζινα πασαλάκια, ένα ζεύγος κροκοδιλάκια και έναν ίδιο connector, ο οποίος συνδέεται με τη μονάδα. Με αυτό επιτυχαίνω ένα ground balance που θέλω εγώ, μία αναγνώριση εδάφους. Δεν θέλω να έχω μία αναγνώριση εδάφους 30, 10 ή 99. Θέλω να είναι από 55 έως 80. Αυτό βέβαια είναι κάτι το οποίο θα πρέπει μόνοι σας να το μάθετε, όπως θα πρέπει να μάθετε να δουλεύετε και μόνοι σας σε ποια συχνότητα θέλετε να δουλεύετε ένα στόχος. Αυτό θα το μάθετε μόνοι σας, παιδιά. Γι' αυτό το μηχάνημα θέλει καλή εξάσκηση για να είναι αξιόπιστο και όπως είναι αξιόπιστο. Λοιπόν, εδώ αν βάλουμε τη μονάδα όπως την έβαλα και πριν, δεν έχω μια καλή αναγνώριση εδάφους στη γείωσή του, είναι πολύ χαμηλή, οπότε με τα πασαλάκια έπιασα μια αναγνώριση εδάφους, αυτή που θέλω περίπου. Άναψε η μονάδα, εδώ όπως βλέπετε μπήκε σε λειτουργία. Θα δούμε τώρα μια αναγνώριση εδάφους, είναι στο 62. Αρκετά καλή θεωρώ. Μας βοηθάει πάρα πολύ αυτή η αναγνώριση. Έχω επιλέξει το μέταλλο χρυσό και θα βάλω τη συχνότητα που θέλω. Θα επιλέξω τη συχνότητα 551-184. 51-184 επαναλαμβάνω. Με το πάνω κουμπί επιλέγω τη συχνότητα που θέλω. Βάλαμε την 51-84. Πατάω το start. Ξεκινάει η αντίστροφη μέτρηση. Και αυτή τη στιγμή η μονάδα τι κάνει? Απορρίπτει όλα τα άλλα τα μέταλλα
πετρώματα, σίδερο, αλουμίνιο, όλα τα άλλα τα μέταλλα που τυχόν υπάρχουν εδώ στην περιοχή, και εμφανίζει μόνο το μέταλλο που θέλουμε. Δηλαδή τι θέλουμε? Το χρυσό. Σε αυτή την περίπτωση έχω βάλει εγώ κάποια γραμμάρια, όπως σας είπα και πριν, και θα πάμε να κάνουμε την ανίχνευση και να σας δείξω πώς λειτουργεί το μηχάνημα, το Spectra του GTI. Λοιπόν, εδώ έχω τον ενισχυτή του, επιλέγω στα γραμμάρια. Εάν έψαχνα τυχαία για κάποιο στόχο βάση πληροφορίας, θα το έβαζα κάπου εδώ στη μέση. Τώρα, επειδή ξέρω ότι είναι γραμμάρια, το βάζω στα γραμμάρια. Συνδέω με τα κροκοδιλάκια τις βέργες τύπου Γ, οι οποίες είναι επίχρησες, για να δοκιμάσουμε εάν λειτουργεί και είναι σωστή η μπαταρία του ενισχυτή. Θα κομίσουμε λίγο τις βέργες. Ακούτε ένα χαρακτηριστικό ήχο, χτυπάει και λίγο το ρεύμα. Και θα πάμε να κάνουμε την ανίχνευση. Οι αγκώνες θα πρέπει να είναι ελαφρά εφαπτώμενες στα πλευρά μας, και οι βέργες θα πρέπει να έχουν μία ελαφριά κλίση προς τα κάτω. Θα πρέπει ο κερασιάς από μόνος του να είναι χαλαρός και να φτάσει σε τέτοιο επίπεδο ώστε να έχει τις βέργες και να μπορεί να τρέχει ακόμη. Πάμε λοιπόν να δούμε. Επιλέξαμε τη συχνότητα του χρυσού στο 5184 και πάμε λοιπόν την ανίχνευση. Θα πάω λίγο πιο πίσω και ξεκινάω. Έχω σταθεροποιήσει τις βέργες. Το έδαφος βέβαια είναι ελαφρώς ανώμαλο. Έχει κάποια κλίση, βέβαια αυτό δεν μας είναι πόδιο. Έχουμε μια περιμετρική απόσταση από τη μονάδα κοντά στα 2-2,5 μέτρα. Προχωράω λοιπόν να δω σε ποιο σημείο θα σταυρώσουν οι βέργες. Βλέπω εδώ πέρα οι βέργες ξεκινάνε και σταυρώνουν. Εμείς θέλουμε δίπλωμα που λένε. Να το. Χτύπησε και λίγο το ρεύμα. Εδώ μου διπλώσαν οι βέργες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο στόχος μου είναι αριστερά. Γιατί δεν είναι δεξιά? Γιατί από εκεί, αν όπως ήμουνα, θα μου δίπλωναν οι βέργες αριστερά. Οπότε ξέρω ότι ο στόχος μου είναι αριστερά. Θα κάνω μία ελικοειδή διαδρομή. Βέβαια έχουμε ένα φράχτη μικρό εδώ πέρα. Αυτό δεν μας ενοχλεί, θα πάμε γύρω γύρω. Θα κάνω μία μικρή απόσταση εδώ ελικοειδή για να κρατήσω τη γραμμή. Και πάμε. Βλέπετε εδώ πέρα ξανά οι βέργες έχουν παραλληλήσει. Οπότε έχουμε το εμπόδιο εδώ πέρα, θα πρέπει να το περάσουμε και να πάμε από την άλλη μεριά. Φτάνω στο σημείο που έχουν παραλληλήσει οι βέργες. Βέβαια έχω άλλο ένα εμπόδιο εδώ πέρα και προτιμώ να είμαι στο εμπόδιο και να το περάσω, γιατί θέλω να κρατήσω την ευθεία της γραμμής. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Φανταστείτε τώρα σε μια απόσταση μισή μοίρα να φύγουμε, έχουμε χάσει το στόχο. Δεν θα είμαστε πάνω από το στόχο και μπορεί να τσιμπήσουμε κατά λάθος και ένα ψευδή στόχο. Πάμε λοιπόν. Βλέπουμε οι βέργες παραλληλήσαν, είμαστε στη σωστή ευθεία. Κάνουμε το zigzag. Ξανά το ίδιο. Οπότε θα περάσω πίσω από το θάμνο. Αν φτάσει στην ευθεία του στόχο θα διπλώσουν πάλι, βλέπετε. Διπλώσανε. Ξανά εδώ. Ελικοειδή διαδρομή. Βλέπετε πως διπλώνουν οι βέργες. Όπα, εδώ οι βέργες σταματήσανε. Κάτι συμβαίνει. Γιατί σταματήσανε? Σημαίνει ότι το στόχο τον έχουμε περάσει. Οπότε είμαστε σε αυτό το σημείο. Γυρνάμε στην ίδια ευθεία. Προχωράμε. Βλέπουμε οι βέργες γυρνάνε προς τα πίσω. Άρα ο στόχος είναι πίσω μας. Μικρά μικρά βηματάκια προς τα πίσω. Και βλέπουμε ότι οι βέργες
εδώ έχουν παραλληλήσει. Άρα κάπου εδώ πέρα είναι ο στόχος. Βλέπετε λοιπόν, να κάνω μια δοκιμή ακόμη, να σταθεροποιήσω τις βέργες. Βλέπετε οι βέργες και παίζει ρόλο και η ταχύτητα. Νιώθω ένα πάρα πολύ ελαφρύ μούδιασμα στο χέρι μου. Αυτό είναι σημαντικό στοιχείο, να το θυμάστε. Και ξέρω ότι ο στόχος είναι κάπου εδώ. Βέβαια υπάρχουν άνθρωποι πολύ πιο έμπειροι από μένα που με το Spectra βρίσκουν ακόμη και κέρματα. Γι' αυτό είπα και πριν, θέλει πάρα πολύ καλή εκπαίδευση. Τώρα σε αυτή την περίπτωση, εγώ δεν ξέρω, μπορεί να είναι εδώ στόχος, μπορεί να είναι εκεί. Αν μου ήταν άγνωστος, θα έβαζα το X-Videos να έψαχνα αυτό το κομμάτι. Τώρα όμως μου είναι γνωστός, όπως βλέπετε και εσείς εδώ πέρα, είναι σκαμμένος το μέρος. Έχω βάλει εγώ ένα κουτάκι του Nescafé, το οποίο είναι και σιδερένιο, αλλά έχει και αλουμίνιο. Ήθελα να το δυσκολέψω. Και εδώ μέσα, όπως βλέπετε, έχω μια μικρή ποσότητα κοσμημάτων και βλέπετε ότι το Spectra μας οδήγησε ακριβώς από πάνω. Επειδή με τις δυσκολίες και μου αρέσει να δυσκολεύω πάρα πολύ όλα τα μηχανήματα, θέλω να δείξω ότι το Spectra δεν δυσκολεύτηκε καθόλου. Ακριβώς εδώ πέρα λοιπόν έχω βάλει άλλο ένα στόχο, ο οποίος είναι το ίδιο κουτάκι, αλλά είναι άδειο. Είναι και αυτό ένα κράμα αλουμινίου και σιδήρο. Επίτηδες επέλεξα αυτό το μέταλλο. Ήθελα να δυσκολέψω το Spectra, αλλά από ό,τι είδατε και εσείς, το Spectra δεν δυσκολεύτηκε καθόλου. Αυτή είναι λοιπόν η λειτουργία του. Για όσους αποκτήσουν λοιπόν το Spectra ή το Right Finder, τους εύχομαι καλή εξόρμηση και πάνω απ' όλο να μάθουν το μηχάνημα. Θα ήθελα να επισημάνω κάτι το οποίο το ξέχασα. Εδώ πέρα, πριν ξεκινήσω οποιαδήποτε έρευνα με το Spectra, είχα τοποθετήσει αυτήν εδώ τη σιδερόβεργα για δύο λόγους. Για να κάνω έλεγχο των μαγνητικών πεδίων χωρίς τον ενισχυτή, εντελώς σκέτα. Εφόσον έκανα μία αναγνώριση εδώ πέρα να δω τι στόχο, εάν οι βέργες μου δίπλωναν επάνω στη βέργα όπως μου δίπλωσαν πριν ξεκινήσει την παρουσία, σημαίνει ότι τα μαγνητικά πεδία ήταν ικανοποιητικά για να συνεχίσουμε την παρουσίαση. Εάν δεν δίπλωναν καθόλου ή ελαφρώς, τότε δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε και την παρουσίαση. Είναι ακόμη μια δυσκολία ότι στη δοκιμή που κάναμε με τον πραγματικό το στόχο το χρυσό, με τα κοσμηματάκια, δεν είχαμε κανένα σήμα είτε από την μπετόβεργα, είτε από τα σιδερένια πασαλάκια, είτε από το αλουμίνιο που είναι ο τρίποδας. Αυτή είναι λοιπόν η λειτουργία του Spectra, φίλοι μου. Και σημαντικό για το Spectra, είναι ένα μηχάνημα που δεν είναι κλειδωμένες οι συχνότητες. Έχει πάρα πολύ λίγους ανταγωνιστές το Spectra, όπως ένας ανταγωνιστής είναι το Spectra, είναι το Right Finder. Θα μου πείτε τώρα ποιος είναι αντιπρόσωπος στο Right Finder και γιατί το λέω. Ο Γιάννης ο Κυρίς, ρε παιδιά. Γεια σου Γιάννη. Λοιπόν, αυτά τα λίγα, φίλοι μου. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω και το φίλο μου τον Γκάρη, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων της X-Videos, και ελπίζω μια μέρα να έρθει εδώ στην Ελλάδα να τον ξεναγήσουμε σε μια πραγματική εξόρμηση. Γεια σου Γκάρη. Φίλοι μου, καλή σας μέρα.